Εδώ δύο εκδοχές έχουμε. Ας υποθέσουμε, κύριε Λοΐζο, ότι υπάρχουν μεγάλα κανάλια, διαπλεκόμενα συμφέροντα, και γι' αυτό πάμε στον χώρο της νομοθετικής δραστηριότητας και πρωτοβουλίας να εξηγιαρθεί. Πάμε λοιπόν. Ένα μεγάλο κανάλι χρωστάει 8 εκατομμύρια ευρώ. Μάλλον χρωστάει πολλαπλά. Mm-hmm. Τι σημαίνει λοιπόν τώρα, έχω μια υπόθεση. Ή πάμε λοιπόν να το εξηγιάρουμε και να πούμε, πληρώστε τα 8 εκατομμύρια, πάρετε μια συχνότητα, το ένα είναι αυτό. Και το δεύτερο, χαρίζουμε τα υπόλοιπα χρέη. Χαρίζουμε τα υπόλοιπα χρέη, γιατί είναι στα περισσότερα κανάλια πάνω από 8 εκατομμύρια ευρώ, και μεταβιβάζουμε την συχνότητα αυτή σε κάποιο άλλο μέλος της εταιρείας. Άρα πάμε σε ουσιαστική εξυγίανση του ιδιώτη και όχι για να σωθεί η χώρα, αφού τα μεγάλα χρέη ουσιαστικά διαγράφονται και μεταβιβάζονται σε άλλο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου ενδεχόμενα ή σε κάποιο άλλο όνομα το οποίο θα μπορούσε να έχει σχέση με την προηγούμενη ιδιοκτησία. Ακούστε, αυτό είναι μια υπόθεση που κάνω και πέστε μου ότι διαψεύστε με. Δεύτερη υπόθεση, κύριε Λοΐζου. Δεύτερη υπόθεση. Το μεγάλο και το σημαντικό σε αυτή την ιστορία είναι ότι την κατανομή των συνοδίων την κάνει ο παρανάστης ο κύριος Παπάς. Είναι δυνατόν, Παπάς, ο βουλευτής επικρατής του ΣΥΡΙΖΑ, ο υπουργός του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Είναι δυνατόν, κύριε Λοΐζο, μονοπρόσωπα να εγχωρεί τις συχνότητες. Υπάρχουν ραδιοτηλεοπτικά συμβούλια, υπάρχουν διακομματικές επιτροπές, υπάρχει η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας. Υπάρχουν 1000 μπορεί να σκεφτεί κανείς. Είναι δυνατόν ο κύριος Παπάς να εγχωρεί, επαναλαμβάνω, τις συχνότητες αυτές, τις μεγάλες των 8 καναλιών που θα δοθούν. Το Σύνταγμα τι λέει γι' αυτό? Υπάρχει κάποια δικλίδα ασφαλείας? Κύριε Λόγιο, επιτρέψτε να πάμε στη δίκη και να φτάσουμε και στο Σύνταγμα. Ωραία. Τρίτη υπόθεση. Τι θα γίνει με τα περιφερειακά κανάλια? Υπάρχει κάποιος που πιστεύει ότι το Cosmos TV δεν είναι ένα κανάλι το οποίο έχει μπει στη ζωή μας και είναι αναγκαίο για τον ελληνισμό, για την Ελλάδα, για την Δωδεκάνησο? Ας βρεθεί ένας. Ας βρεθεί και ο ανταγωνιστής του Cosmos να το πει αυτό. Τόσα χρόνια που δίνεται οικογενειακά και εθνικά το καθήκον σας, τώρα μια νυχτή θα κλείσει τα κανάλια όλα αυτά? Με ποιο σκεπτικό? Γιατί για να λειτουργήσει θέλει 8 εκατομμύρια ευρώ. Άρα θέλει μόνο πλουσίους στην περιφέρεια, στα νησιά μας, και να χάρει σε ένα αριθμό προσωπικών που δεν μπορεί να είναι βιώσιμο το κανάλι. Άρα η τρίτη υπόθεση. Μήπως πάμε σε μια ουσιαστική εξόντωση πλήθους προσωπικού που απασχολούν τα περιφερειακά κανάλια αλλά και τα κεντρικά κανάλια, και γίνεται αναδιανομή του εργασιακού πλούτου σε συγκεκριμένους ανθρώπους? Και αυτό είναι μια υπόθεση. Άρα υπάρχουν ερωτήματα που θα τα βάλουμε στο τραπέζι. Πάντως, κύριε Λοΐζο, εμείς να ενηχειριάσουμε το δικαίωμα στο ΣΥΡΙΖΑ και στο ΣΑΝΕΛ να εγχωρήσουν δικαίωμα σε κανάλια, να φημώσουν περιφερειακά αντικειμενικά κανάλια και να δρομολογήσουν εξελίξεις με τις υποθέσεις που κάναμε πριν για ολίγους και όχι για τους πολλούς, δεν θα το επιτρέψουμε εμείς στη Νέα Δημοκρατία. Το ξεκαθαρίζουμε και είναι πολύ ενδιαφέρον η συζήτηση που θα ακολουθήσει, ιδιαίτερα την αυριανή ημέρα. Πάντως, ό,τι και να γίνει, ό,τι και να ψηφιστεί, εάν δεν οριστεί Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, δεν έχει κανένα νόημα αυτή η ιστορία. Και για να οριστεί, πρέπει να συμφωνήσουν τα 4/5. Εδώ τώρα είναι όλο το κλειδί της υπόθεσης. Πολύ σωστά. Ακριβής είστε, κύριε Λοΐζο. Χαίρομαι, γιατί με ρωτήσατε περί συντάγματος. Mm-hmm. Ας κάνουμε τους θεσμούς να λειτουργήσουν. Υπάρχει θεσμοθετημένο ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο. Όπως το είπατε, Εθνικό Ραδιοτηλεοπτικό Συμβούλιο. Λειτουργεί αυτή την ώρα? Όχι. Όχι. Ελάτε λοιπόν να συμφωνήσουμε στα βασικά. Να μιλήσουμε για τις παθογένειες, να μιλήσουμε για τον εξυγχρονισμό, να μιλήσουμε για την αντικειμενική ενημέρωση, να μιλήσουμε για τις ευκαιρίες και μετά να προχωρήσουμε σε μια διάταξη που κανείς δεν αμφισβητεί, αλλά έτσι όπως τίθεται από την κυβέρνηση, κύριε Λοΐζο, κανείς πράγματι δεν μπορεί να διαφωνήσει ότι είναι σκόπιμο, είναι μεθοδευμένο και είναι και προσχεδιασμένο για να ενηχειριάσει αυτή την πολύ σημαντική υπόθεση που αφορά και τους πολίτες. Και σας θυμίζω και κάτι άλλο επίσης, ότι πρέπει να δούμε και τη συνταγματική διάταξη αυτής της νομοθεσίας, γιατί προηγουμένως είχε ψηφίσει η Βουλή για τον DGA, το γνωρίζετε πολύ καλά, τι συνέβηκε, υπάρχουν συχνότητες δηλαδή, δεν υπάρχει φήμωση, υπάρχει οριοθετημένη συχνότητα μέσα από τον DGA, άρα πρέπει να μας πούν τα επιχειρήματά τους. Υπάρχει πάρα πολύ αντίφαση και σκοπιμότητα σε αυτή την διάταξη και πρέπει από αύριο να είμαστε στις θέσεις μας και να μπορέσουμε να αντικρούσουμε τα επιχειρήματα και να προχωρήσουμε τελικά στην καταψήφιση, κατά την άποψή μου, από τη Νέα Δημοκρατία τουλάχιστον, στη μεγάλη του βάση του νομοσχεδίου, και να δούμε αν μπορούμε να σώσουμε ό,τι σώσουμε την τελευταία στιγμή. Μήπως επικαλύπτονται σημαντικά ζητήματα στη χώρα αυτή τη στιγμή με την φωτοβολίδα
των καναλιών της διαπλοκής που τόσο βερβαλιστικά τα προηγούμενα χρόνια έχει δυναμητήσει το κλίμα, το πολιτικό και το κοινωνικό, το ΣΥΡΙΖΑ και η ΑΝΕΛ. Μα ειλικρινά, ποιος αυτή τη χώρα, βλέποντας αυτό τον οριμαγδό, αυτή την φοροεπιδρομή, αυτή την νομοθετική, πραγματικά παραβατική συμπεριφορά της κυβέρνησης, όπως φαίνεται τα νομοσχέδια και τις διατάξεις στη Βουλή, δεν θέλει να επικαλύψει με ένα και μόνο νομοσχέδιο, που πολλής λόγος έγινε, για να περάσει τα υπόλοιπα μέτρα και να γίνει η γαργάρα και από τον πολιτικό και από τον κοινωνικό περίγυρο. Αυτά θα τα δούμε, θα τα αναδείξουμε.